30 και 31 και 27 που αφορούν το Υπουργείο Εργασίας αλλά και το Χαρτοφυλάκιο Κοινωνικών Ασφαλίσεων, το οποίο έχω την ευθύνη. Νομίζω είναι θετικό ότι με ομοφωνία γίνεται δεκτό το άρθρο 27 ότι πρέπει η κοινωνική ασφάλιση να έρθει στο Υπουργείο Εργασίας, γιατί η κοινωνική ασφάλιση και εργασία πάνε μαζί και όχι με άλλο Υπουργείο. Και για τα 30-31 έγιναν πάρα πολύ σωστές παρατηρήσεις, προσθήκες, βελτιώσεις από πάρα πολλούς βουλευτές του ΣΥΡΙΖΑ, του Κομμουνιστικού Κόμματος Ελλάδας, τον ΑΝΕΛ, του Ποταμιού, από τον Κεγκέρογλου τον Βασίλη, από τον Παναγιωτόπουλο τον Νίκο, οι οποίες σε ένα μεγάλο βαθμό έχουν πάρθει υπόψη. Έχουμε υπογράψει μια τροπολογία, τρεις συναρμόδιοι υπουργοί, εγώ, ο κύριος Κουρλέτης, ο κύριος Κουρουμπλής, και περιμένουμε απόψε να γυρίσει από το Παρίσι ο κύριος Βαρουφάκης να μπει τελευταία υπογραφή. Αύριο πρωί θα καταθέσουμε τροπολογία που παίρνει υπόψη τις βασικές παρατηρήσεις τις οποίες κάνατε, εντάσσοντας την προστασία αφενός μεν χωρίς καμία προϋπόθεση, χωρίς κανένα ένσημο την προηγούμενη χρονιά, την εκτός από τα ναυπηγεία Σκαραμαγκά και τους εργαζόμενους εκεί, τους 180 εργαζόμενους στο τροχαίο υλικό, εντάσσει ολόκληρη την ναυπηγοεπισκευαστική ζώνη, που είναι ένα πάγιο αίτημα του εργατικού συνδικαλιστικού κινήματος, χωρίς καμία προϋπόθεση, ούτε ένα ένσημο, να το τονίσουμε, και επίσης τους εργαζόμενους στα ναυπηγεία Ελευσίνας, που είναι μεν εργαζόμενοι, αλλά ξέρετε έχουν 13 μήνες να πληρωθούν και δεν έχουν όχι 50 ένσημα, αλλά ούτε ένα ένσημο αυτή την περίοδο. Ταυτόχρονα, είναι πολύ σωστή η παρατήρηση που έγινε, ότι πρέπει να δούμε και συνολικά τις περιπτώσεις των ανασφάλιστων, και απλά σας ενημερώνω ότι έχω στα χέρια μου ένα σχέδιο κοινής υπουργικής απόφασης μαζί με το Υπουργείο Υγείας για την κάλυψη των ανασφάλιστων. Έχουμε διάφορες συσκέψεις αυτή την εβδομάδα. Πιστεύω πάρα πολύ σύντομα ότι θα είμαστε σε θέση να βγει κοινή υπουργική απόφαση, οπότε προτάσεις, βελτιώσεις, πλευρές τις οποίες αναφέρατε θα μπορέσουμε να τις ενσωματώσουμε όσο αφορά την πλήρη ιατροφαρμακευτική κάλυψη ανασφάλιστων συμπολιτών μας. Επομένως, σε αυτό το νομοσχέδιο κάνουμε αυτά που πρέπει. Είχαμε κάποιες προθεσμίες, γνωρίζετε, μέχρι 28 Δευτέρου έλυγε μια προστατευτική ισχύ διατάξεων για ιατροφαρμακευτική περίθαλψη υποαπασχολουμένων και ανέργων. Παρατείναμε αυτή την προθεσμία, βελτιώσαμε, βάλαμε τις δύο περιπτώσεις και επίσης του Νίκος Παναγιωτόπουλος και άλλοι βουλευτές και βουλευτίνες που είπαν, επειδή καλύπτονταν από τις προηγούμενες διατάξεις αυτοί που είχαν οφειλές στα ασφαλιστικά ταμεία τους, κυρίως νέοι μηχανικοί, και δεν ήταν και οι υπόλοιποι ασφαλισμένοι του ΕΤΑ, οι γιατροί και οι δικηγόροι, στην τροπολογία αυτή, την οποία περιμένουμε την τελευταία υπογραφή απόψε για να καταθέσουμε αύριο, λύνεται και αυτή η εκκρεμότητα, τους εντάσσουμε μέσα. Αυτά τώρα. Θέλω να πω δύο άλλα, τα οποία είναι το ένα και τα δύο, με τον έναν ή τον άλλο τρόπο τα έχω χειριστεί και ακούστηκαν πριν. Καταρχήν για το ζήτημα καταγγελίας που έκανε σήμερα, άποψης που εξέφερε σήμερα ο Γιώργος Ορμανιάς, ο Γενικός Γραμματέας Κοινωνικών Ασφαλίσεων, ότι μειώσεις που έγιναν στη διάρκεια των μνημονίων, τα 5 χρόνια, στις συντάξεις, χρησιμοποιήθηκαν αναλογιστικές μελέτες από τις προηγούμενες κυβερνήσεις και την Τρόικα που είχαν λάθος στοιχεία, δηλαδή παρουσίαζαν μεγαλύτερα ελλείμματα από ό,τι έπρεπε των ασφαλιστικών ταμείων, γιατί δεν είχαν υπολογιστεί μέσα η κινητή ακίνητη περιουσία και η απόδοση της περιουσίας των ασφαλιστικών ταμείων, ότι δηλαδή είχαν μέσα μόνο τα έσοδα από εισφορές, είναι μια σοβαρή καταγγελία. Διάβασα πριν λίγο τις αντιδράσεις και του εκπροσώπου τύπου της Νέας Δημοκρατίας και του πρώην Υπουργού Εργασίας που καλούσαν την κυβέρνηση, αν έχει αυτή την εκτίμηση, να στείλει την υπόθεση στον εισαγγελέα. Ό,τι χρειαστεί να κάνουμε ελέγχους θα τους κάνουμε. Και αν χρειαστεί και εισαγγελέα να σταλούν κάποια πράγματα, θα σταλούν. Και θα γίνει βεβαίως ο έλεγχος που πρέπει για το πρώτα απ' όλα πολιτικός, για τη λαιλασία και τη ληστεία των συντάξεων και των συνταξιούχων και των αποθεματικών των ασφαλιστικών ταμείων που έγινε διαχρονικά αλλά κυρίως τα τελευταία 5 χρόνια. Αλλά το ζήτημα είναι πρωτίστως πολιτικό, διότι φαίνεται ότι η κυβέρνηση χρησιμοποιούσε, οι κυβερνήσεις μνημονιακές τα προηγούμενα 5 χρόνια χρησιμοποιούσαν ως άλοθη και ως επιστημονικό περιτύλιγμα διάφορες μελέτες που ήταν με λάθος στοιχεία, και με βάση αυτές κατέληγαν
να δημιουργήσουν ένα κλίμα στην κοινή γνώμη, ένα πανικό στους συνταξιούχους ότι καταραίουν τα ασφαλιστικά ταμεία και να δικαιολογούν σφαγιαστικές μειώσεις συντάξεων. Είναι πρωτίστως πολιτικό και για τις κυβερνήσεις που χρησιμοποίησαν αυτά τα εργαλεία και για τους βουλευτές και τις βουλευτίνες που σήκωναν το χεράκι τους και τα ψήφιζαν. Και αυτές οι ευθύνες οι πολιτικές είναι βαρύτατες και ανά πάσα στιγμή εμείς τις καταλογίζουμε και τις επισημαίνουμε. Χωρίς να αποκλείουμε τίποτα άλλο, αν χρειαστεί και ελέγχους μέσα στη Βουλή και ελέγχους από την δικαιοσύνη. Τώρα, το τελευταίο. Ο κύριος Κεγκέρογλου, όταν μιλάει για αυτά τα ζητήματα, λέει πράγματα τα οποία τα ξέρει και προτείνει και βελτιώσεις, πολλές γιατί έχει μια διαδρομή. Ήταν και υφυπουργός εργασίας για ένα διάστημα, γνωρίζει τα ζητήματα και τον πρώτο 1,5 μήνα τουλάχιστον που είμαστε κυβέρνηση, οι παρατηρήσεις που έχει κάνει από την εμπειρία της διακυβέρνησης, τις παίρνουμε υπόψη, πολλές από αυτές. Παρότι θέλω να επισημάνω ότι είναι ζητήματα που θα έπρεπε να τα έχει λύσει η προηγούμενη κυβέρνηση. Δεν τα λύσε, δεν πειράζει. Αρκεί που επισημαίνονται, τα λύνουμε. Αλλά όταν μιλάει για άλλα πράγματα, θα πρέπει να προσέχει τι λέει. Όχι προσωπικά, πολιτικά. Θα πρέπει να προσέχει τι λέει, όχι προσωπικά, με την έννοια αποφάσεις που έχουν πάρθει. Είπε λοιπόν για το ΣΥΡΙΖΑ, για τις τριγωνικές συναλλαγές και για την περιβόητη τροπολογία με την οποία χαρίστηκε 1,2 δις σε πετρελαιάδες. Θα πω και ονόματα μετά που χαρίστηκε. Και λέει φταίει ο ΣΥΡΙΖΑ γιατί έλειπαν στη συγκεκριμένη ονομαστική ψηφοφορία 2-3 βουλευτές από το ΣΥΡΙΖΑ και από άλλα κόμματα. Έλειπαν και από την κυβέρνηση και από την αντιπολίτευση. Αλλά και να ήταν, του ΣΥΡΙΖΑ πάλι δεν άλλαζε το αποτέλεσμα. Γιατί την ψήφισαν αυτή την επέσχυνη την τροπολογία 142 βουλευτές της Νέας Δημοκρατίας και του ΠΑΣΟΚ. Τι ήταν αυτό? Το λέω και για την κοινή γνώμη, το λαό που μας ακούει και για τους νέους βουλευτές. Στις 6/12 του 2013, σε αυτή την αίθουσα, ο Νίκος ο Παναγιωτόπουλος το θυμάται καλά, δεν υπέγραφε βέβαια αυτή την τροπολογία, οφείλω να το πω, κουβεντιάζαμε για την καταπολέμηση της μαύρης και αδήλωτης εργασίας και την καταπολέμηση της φοροδιαφυγής. Με ένα νομοσχέδιο που είχαμε ψηφίσει όλα τα κόμματα, αν θυμάμαι καλά, τα 9 από τα 12 άρθρα. Με ουσιαστική συζήτηση, με διάλογο κλπ. Και με αντιπαραθέσεις. Την ιστάτη ώρα έρχεται σε άσχετο νομοσχέδιο μια άσχετη τροπολογία, την οποία υπέγραφαν ο κύριος Τουρνάρας και ο κύριος Βρούτσης. Και μάλιστα έτυχε να είμαι και κοινοβουλευτικός εκπρόσωπος στο συγκεκριμένο θέμα του ΣΥΡΙΖΑ. Και κόντεψα πραγματικά να ανέβω πάνω, όχι στις καρέκλες, πάνω στα έδρανα. Τι έλεγε η τροπολογία αυτή η οποία ερχόταν? Είχε τρία άρθρα. Στο άρθρο 2 έλεγε ότι χάριζε στην ουσία για το 2010 αναδρομικά φόρους που είχαν μπει και πρόστιμα 1,2 δις ευρώ που είχαν επιβληθεί σε δύο εταιρείες που έχουν δηληστήρια, στη Motor Oil και στην ΕΛΠΕ. Βαρδινογιάννης ιδιοκτησία το πρώτο, Λάτσης ιδιοκτησία το δεύτερο, οι οποίοι παρά το ότι το 2010 είχαν απαγορευτεί οι τριγωνικές συναλλαγές, είχαν πραγματοποιήσει τριγωνικές συναλλαγές για πώληση και αγορά ή πρώτων υλών ή προϊόντων τους με άλλες χώρες εντός ή εκτός Ευρωζώνης, με τριγωνική συναλλαγή, με ενδιάμεσες offshore εταιρείες που είχαν στην Κύπρο. Με αποτέλεσμα να τους εντοπίσουν, να μπουν πρόστιμα, να μπουν πρόσθετες φορολογικές υποχρεώσεις κλπ. Και αυτή η τροπολογία τους τα χάριζε αναδρομικά από το 2010. 1,2 δις. Το πρώτο, η πρώτη τροπολογία. Το δεύτερο ήταν το άρθρο 3, με το οποίο θεωρούσε ειδική και όχι καθολική διαδοχή τη μεταβίβαση στην Τράπεζα Πειραιώς των υποκαταστημάτων των Κυπριακών Τραπεζών στην Ελλάδα. Και με τον νομικισμό αυτό, δηλαδή να χαρακτηρίζεται ειδική και όχι καθολική διαδοχή, γλίτωσαν πάρα πολλούς γλίτωναν, προτείνονταν με αυτήν την τροπολογία, να χαριστούν ποσά μεγάλα από φόρους και κυρίως μέναν σε βεβαιότητα και οι εργαζόμενοι στα υποκαταστήματα αυτά, διότι όταν είναι καθολική διαδοχή προστατεύονται, μεταφέρονται και οι εργαζόμενοι και τα δικαιώματά τους, σε διαφορετική περίπτωση όχι. Έγινε πολύ σφοδρή αντιπαράθεση εκείνη τη στιγμή. Και μάλιστα, όταν έθεσα το θέμα ως κοινοβουλευτικός εκπρόσωπος του ΣΥΡΙΖΑ, και ο κύριος Κουκουλόπουλος, γι' αυτό λέω ότι δεν πρέπει ο κύριος Κεγκέρογλου να τα λέει αυτά τα πράγματα, ο κύριος Κουκουλόπουλος και προς τιμή του τότε, ως κοινοβουλευτικός εκπρόσωπος του ΠΑΣΟΚ, είπε είναι απαράδεκτα. Αυτά που λέει ο ΣΥΡΙΖΑ, που λέει ο κοινοβουλευτικός εκπρόσωπος του ΣΥΡΙΖΑ, είναι πάρα πολύ σοβαρά, να έρθει εδώ ο κύριος Τουρνάρας να μας πει τι είναι αυτό το πράγμα. Και αν είναι έτσι, όπως επικαλείται ο βουλευτής του ΣΥΡΙΖΑ. Πραγματικά σε 10 λεπτά ήρθε ο κύριος Τουρνάρας, αιτιολόγησε την τροπολογία του, έγινε πάλι αντιπαράθεση μέσα στη Βουλή, δεν πίστηκε ούτε ο ΣΥΡΙΖΑ, ούτε ο κοινοβουλευτικός εκπρόσωπος του ΠΑΣΟΚ και αναγκάστηκε και την πήρε πίσω. Άλλες 5 φορές επιδιώχτηκε, το θυμούνται οι παλιοί βουλευτές, να περάσει αυτή η τροπολογία. Και τελικά με την 5η,
πάλι σε άσχετο νομοσχέδιο, ενώ κουβεντιάζαμε την πρόταση, ήταν σχέδιο νόμου του κυρίου Μητσοτάκη ως Υπουργού Διοικητικής Μεταρρύθμισης για την κατάργηση 23 οργανισμών του Δημοσίου, απολύσεις και για την αξιολόγηση των υπαλλήλων που έλεγε ότι το 15% θα είναι άχρηστο, νομίζω το είχε χειριστεί αυτό ο κύριος Βούτσης, έρχεται η τροπολογία σε αυτό το νομοσχέδιο. Ζητάμε ονομαστική ψηφοφορία, λέμε τι είναι αυτά τα πράγματα, 5 φορές το επιδιώξατε, τι πάτε να κάνετε, και πραγματικά με την τροπολογία 1251 κάθετος του 67, την ψήφισαν, έγινε ονομαστική ψηφοφορία, την ψήφισαν 142 βουλευτές του ΠΑΣΟΚ και της Νέας Δημοκρατίας, πέρασε η τροπολογία και έγινε νόμος του κράτους. Την ίδια στιγμή που στο ίδιο είχε ζητήσει ονομαστική ψηφοφορία ο ΣΥΡΙΖΑ. Και άλλες δυνάμεις είχαν ζητήσει. Την ίδια στιγμή που με το ίδιο νομοσχέδιο απολύονταν εργαζόμενοι γιατί καταργούνταν οργανισμοί της. Την ίδια στιγμή που κάποιοι χάνουν τη δουλειά τους και το ψωμί τους, χαρίζονταν 1,2 δισεκατομμύρια σε συγκεκριμένα επιχειρηματικά συμφέροντα. Και άσκησε κριτική σε εμάς γι' αυτό. Μα είναι δυνατόν. Ο ΣΥΡΙΖΑ ακόμα και μέσα στις μεταρρυθμίσεις τις οποίες πρότεινε ο Υπουργός Οικονομικών στις Βρυξέλλες, στις 3 πρόσθετες, έχει αυστηρό έλεγχο, απαγόρευση τριγωνικών συναλλαγών, έλεγχο και φορολόγηση πάρα πολύ σκληρή. Τώρα, προχθές το είπε. Και δεύτερο, εμείς είναι δεδομένο ότι θα καταπολεμήσουμε, θα φορολογήσουμε και θα τιμωρήσουμε αυτό το φαινόμενο. Γιατί, όχι μόνο γιατί έχουμε ισχυρή πολιτική βούληση ως κυβέρνηση, που την έχουμε, αλλά γιατί έχουμε και κάτι που δεν είχαν οι προηγούμενες κυβερνήσεις. Δεν μας κρατάει κανείς από αυτούς το χέρι. Γιατί δεν μας έχει χρηματοδοτήσει προεκλογικούς αγώνες, γιατί δεν μας έχει δώσει μίζες. Ούτε στα κόμματά μας, ούτε σε στελέχη μας. Και γι' αυτό να είναι σίγουροι ότι το μαχαίρι θα το φτάσουμε μέχρι το κόκαλο. Ευχαριστώ πάρα πολύ, κύριε Πρόεδρε.